Και πάμε στη Σάμο για να δούμε τις εορταστικές εκδηλώσεις που γίνονται εκεί για την ένωση της Σάμου με την Ελλάδα. Να συνδεθούμε με τον Χάρη Ζαβουδάκη. Βεβαίως. Καλή σας ημέρα, καλημέρα. Δεν ξέρω αν με ακούτε, γιατί εγώ σας ακούω με διακοπές. Ακούμε και την μπάντα να πεανίζει. Καλημέρα, Μάκη και Μαριλένα. Καλημέρα. Είναι ο Σαμιακός ύμνος, ο οποίος ακούστηκε και τώρα θα ακούσουμε τον εθνικό ύμνο στο πλαίσιο των εορταστικών εκδηλώσεων για την ένωση της Σάμου με την μητέρα Ελλάδα. 11 Νοεμβρίου του 1912 ο Θεμιστοκλής ο Φούλης έξω σε έκτακτη σύγκληση της Εθνοσυνέλευσης στο προάβλιο του Ιερού Ναού του Αγίου Σπυρίδωνα, ο Θεμιστοκλής ο Φούλης κηρύσσει την ένωση της Σάμου με την Ελλάδα υπό τις ζητοκραυγές πλήθους κόσμου που είχε συγκεντρωθεί για να πανηγυρίσει αυτή την ιστορική στιγμή για το νησί της Σάμου. Το ψήφισμα της Εθνοσυνέλευσης αποστέλλεται στον Ελευθέριο Βενιζέλο. Η ενσωμάτωση της Σάμου στην Ελλάδα έγινε πραγματικότητα. Να σημειώσουμε ότι η ένωση έγινε και τυπικά αποδεκτή τον Μάρτιο του 1913, όταν ο Νίκη και το Βόλος κατέπλευσαν στο λιμάνι Βαθέως. Εκεί τους περίμεναν ζητοκραυγάζοντας οι Σαμνιώτες και βεβαίως τυπικά τότε έγινε και η ενσωμάτωση. Να σημειώσουμε ότι σήμερα, 112 χρόνια μετά, όπως ξέρετε, γίνεται η μεγαλειώδης παρέλαση σε όλα τα σημεία της Σάμου, από όλα τα σημεία της Σάμου. Σε λίγη ώρα θα ξεκινήσει μπροστά από την εξέδρα των επισήμων. Να σημειώσουμε ότι σήμερα παρελάβουν από όλες τις περιοχές της Σάμου και βεβαίως να πω ότι είναι οι σύλλογοι αλλά και ο καπετάν Λαχανάς που έχει την τιμητική του, διότι όπως ξέρετε είναι από τους ιστορικότερους συλλόγους που έχουν εδώ και ήταν από αυτούς οι οποίοι κατάφεραν πριν από αρκετά χρόνια να σημειώσουν όλες αυτές τις επιτυχίες. Πάντα είναι χρήσιμο να ξέρουμε ιστορία, αλλά είναι μια περίοδος που είναι εντελώς κρίσιμο κιόλας να ξέρουμε ιστορία. Δηλαδή όλα αυτά πρέπει να, οι τηλεθεατές να κοιτάξουν, να τα αναζητήσουν ως όλα αυτά που περιγράφεις τόση ώρα και με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Είναι κρίσιμο να ξέρουμε ιστορία. Μάκη, 78 χρόνια ήταν υπό το καθεστώς της ηγεμονίας, γιατί εμείς το 1821 όταν ξεσηκωθήκαμε στην Επατάσταση, το 1834 η Σάμος επισήμως, ύστερα από τις δυνάμεις τις ξένες δυνάμεις οι οποίες επιχείρησαν να εγκαταστήσουν ηγεμονία πάλι στεναρά, όλοι οι ηγέτες του νησιού μας είχαν προσπαθήσει και κατάφεραν να έχει μειωμένα προνόμια ένας ηγερμόνας ο οποίος ήρθε και από τότε δεν σταμάτησαν να παλεύουν επί 78 χρόνια, όταν βεβαίως ξεσηκώθηκαν και το 1912 ήρθε αυτή η ανακήρυξη και η ενσωμάτωση με τη μητέρα Ελλάδα. Χάρη, σε ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά.